Άλλοι μετράνε σερί νίκες, άλλοι μετράνε βολές, άλλοι μετράνε συμμετοχές. Εμείς είμαστε ο Παναθηναϊκός. Τον ιδιοκτήτη της ΚΑ Παναθηναϊκός, Δημήτρη Γιαννακόπουλο, τον άνθρωπο που είχε το όραμα, το πρόγραμμα και τη βούληση για να φέρει την ομάδα του στην πρώτη θέση της Ευρώπης. Θα καρφώσει! Ακούστε λοιπόν κάτι που έχετε καιρό να ακούσετε και θα ηχήσει ως τραγούδι στα αυτιά σας. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Ευχαριστώ.